Η ανακοίνωση από το κτηνίατρό σας προκαλεί σοκ. Το αγαπημένο σας ζωάκι έχει διαβήτη. Τι κάνετε? Αρχικά, είναι σημαντικό να συνέλθετε από το σοκ. Στη συνέχεια, και αφού το ζώο σας αρχίσει την κατάλληλη θεραπεία που θα σας συστήσει ο γιατρός σας, θα καταλάβετε ότι ο διαβήτης είναι μια παθολογική κατάσταση με την οποία το σκυλάκι σας μπορεί να ζήσει και μάλιστα να έχει μια καλή ποιότητα ζωής. Ωστόσο, υπάρχουν ορισμένα επίγοντα περιστατικά που μπορεί να συμβούν σε ένα διαβητικό ζώο και αυτά πρέπει να τα γνωρίζετε. Αν εμφανιστούν, είναι εξαιρετικά σημαντικό να τα αντιληφθείτε έγκαιρα, γιατί αν δεν αντιμετωπιστούν άμεσα και σωστά, μπορεί να αποβούν μοιραία για τη ζωή του σκύλου σας. Δύο είναι τα πιο συνηθισμένα επίγοντα περιστατικά σε ένα σκύλο με διαβήτη: οι υπογλυκαιμικές κρίσεις και η διαβητική κετοξέρωση. Στις υπογλυκαιμικές κρίσεις, η συγκέντρωση της γλυκόσης πέφτει σε επικίνδυνα χαμηλά επίπεδα. Συνήθως αυτό συμβαίνει όταν κατά λάθος χορηγήσετε μεγαλύτερη δόση ινσουλίνης από αυτή που πρέπει. Μπορεί όμως να συμβεί αν το ζώο σας για κάποιο λόγο χάσει κάποιο γεύμα, καθυστερήσει να το φάει ή αλλάξει η ποσότητα της χορηγούμενης τροφής. Ή ακόμα, μπορεί να υπάρξει μια αλλαγή στο βάρος του ζώου, χωρίς να υπάρξει η κατάλληλη προσαρμογή της δόσης της ινσουλίνης. Σε άλλες περιπτώσεις, ο σκύλος σας μπορεί να φάει κανονικά το γεύμα του, αλλά να κάνει εμετό μετά από αυτό. Τέλος, μια υπογλυκαιμική κρίση μπορεί να εμφανιστεί αν για κάποιο λόγο υπάρξει έντονη άσκηση του ζώου σε σχέση με τη ρουτίνα του, ή ακόμα αν αρχίσει θεραπεία για κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας και υπάρξει αλληλεπίδραση μεταξύ των χορηγούμενων φαρμάκων. Εφόσον τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα πέσουν σε πολύ χαμηλό επίπεδο, ο σκύλος σας θα εμφανίσει αδυναμία, κατάρτωση και ίσως να φτάσει στο επίπεδο της λιθαργικότητας. Δεν θα έχει όρεξη να φάει, μπορεί να εμφανίσει απώλεια της όρασης του, ίσως να αρχίσει να τρέμει και να έχει απώλεια ισορροπίας. Αν η κατάσταση δεν αντιμετωπιστεί άμεσα, το ζώο μπορεί να εμφανίσει επιληπτικές κρίσεις και στη συνέχεια να εμφανίσει κόμμα και να πεθάνει. Τα συμπτώματα αυτά θα εμφανιστούν ξαφνικά, χωρίς ιδιαίτερη προειδοποίηση. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να ανεβάσετε τα επίπεδα γλυκόζης του ζώου σας όσο γίνεται πιο γρήγορα. Εφόσον το ζώο σας έχει τις αισθήσεις του, δώστε του αμέσως να φάει κάτι. Αν δεν έχει πλήρως τις αισθήσεις του, δώστε του λίγο μέλι ή σιρόπι για να επανακτήσει τις αισθήσεις του και στη συνέχεια δώστε του ένα γεύμα. Αν το ζώο σας είναι ανέστητο, τρίψτε τα ούλα του με λίγο μέλι ή σιρόπι. Αφού κάνετε τις ενέργειες που μόλις είπαμε και μόλις το σκύλο σας συνέρθει λίγο, πάρτε τον γρήγορα στο κτηνίατρο. Μην δώσετε από μόνοι σας άλλη δόση ινσουλίνης πριν μιλήσετε με τον γιατρό σας. Στη διαβητική κετοξέρωση συμβαίνει το αντίθετο από την υπογλυκαιμία. Στην περίπτωση αυτή, ο οργανισμός του ζώου δηλητηριάζεται από τα πολύ ψηλά επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Αυτό συμβαίνει είτε γιατί η δόση ινσουλίνης που παίρνει δεν είναι αρκετή, είτε γιατί εξαιτίας μειωμένης δράσης της ινσουλίνης, λόγω αλληλεπίδρασης με άλλα φάρμακα, ταυτόχρονη παρουσία και άλλων ασθενειών ή εξαιτίας παχυσαρκίας. Ή συχνά μπορεί να παρατηρηθεί στις περιπτώσεις που δεν έχει γίνει ακόμη η διάγνωση του διαβήτη και το ζώο σας δεν παίρνει ινσουλίνη. Γι' αυτόν τον λόγο, η έγκαιρη διάγνωση του διαβήτη και η αντιμετώπιση του είναι εξαιρετικά σημαντική. Τι θα δείτε στο σκύλο σας αν πάθει διαβητική κετοξέρωση? Το ζώο θα πίνει υπερβολικά πολύ νερό και θα έχει πολυουρία. Θα εμφανίζει σημαντική αδυναμία, μπορεί να το δείτε ακόμα και λιθαργικό. Δεν θα τρώει και θα χάσει βάρος. Πολύ πιθανό να κάνει εμετούς και να εμφανίσει αφυδάτωση. Αν υποπτευτείτε ότι ο σκύλος σας πάσχει από διαβητική κετοξέρωση, αναζητήστε άμεσα κτηνιατρική βοήθεια. Το ζώο σας θα χρειαστεί εντατική νοσηλεία, ενδοφλέβια χορήγηση ορών για την αντιμετώπιση της αφυδάτωσης και της διαταραχής των ηλεκτρολιτών και λήψη ινσουλίνης ταχείας δράσης. Επίσης, ανάλογα με το πόσο προχωρημένη είναι η κατάσταση, μπορεί να χρειαστεί και θεραπεία για δευτερογενείς επιπλοκές που μπορεί να υπάρχουν, όπως το εγκεφαλικό είδημα, υγρός στους πνεύμονες, καρδιακή και νεφρική ανυπάρκεια.